Γεια σας παιδάκια, στο σημερινό βίντεο, όπως διαβάσετε και από τον τίτλο, θα σας δείξουμε πώς μπορείτε να κάνετε μία τοποθέτηση κεντρικού κλειδώματος με τηλεχειρισμό. Το συγκεκριμένο kit που έχουμε σήμερα είναι αυτό εδώ. Ένα κλασικό κιτάκι κεντρικού κλειδώματος, το οποίο αποτελείται, η συσκευασία του έχει εγχειρίδιο οδηγίες, δηλαδή για το πώς θα κάνετε τη συνδεσμολογία. Έτσι, έρχεται σε βιβλιαράκι, πάει αυτό. Έχει μέσα τη μονάδα, η οποία είναι αυτή εδώ, με δύο βάσεις δεξιά-αριστερά για να την τοποθετήσετε όπου θέλετε, και εδώ μπαίνει η φύσα. Η φύσα, η καλωδίωσή της, τα οποία εδώ φεύγουν τα καλώδια που συνδέονται σε πόρτες και σχετικά, με μια μικρή ασφάλεια για την παροχή της, για τη γραμμή της παροχής της, και τα δύο τηλεκοντρόλ. Ένα και ένα, να το έχετε ανταλλακτικό. Τώρα, για τη συγκεκριμένη τοποθέτηση θα χρειαστούμε από εργαλεία μία πένσα, ένα κατσαβίδι, είτε δοκιμαστικό είτε απλό είτε οτιδήποτε. Ο λόγος που θα τα χρειαστούμε αυτά είναι να ξεμονώσουμε τα καλώδια και για να ξεβιδώσουμε τα πάνελ της πόρτας και ό,τι άλλο χρειαστεί να ξεβιδώσουμε, τα οποία κατά κύριο λόγο είναι με βίδες στα αυτοκίνητα. Θα χρειαστούμε μονοτική για να μπορέσουμε να μονώσουμε τα καλώδια μας. Άλλοι χρησιμοποιούν και άλλα βάζουν κλέμες ή το οτιδήποτε, εμείς θα χρησιμοποιήσουμε μονοτική. Αυτός είναι ο τρόπος ο δικός μας. Και θα χρειαστούμε και ένα πολύμετρο. Το πολύμετρο είναι αυτό εδώ. Το συγκεκριμένο είναι και άμπερο τσιμπίδα. Για όσους γνωρίζουν, για όσους δεν γνωρίζουν, ό,τι είπα, ξεχάστε το. Έτσι. Το συγκεκριμένο μπορείτε να κάνετε πολλές μετρήσεις. Εμείς στη συγκεκριμένη περίπτωση, οι μετρήσεις που θέλουμε να κάνουμε είναι να μετρήσουμε τα volt. Δηλαδή, κάθε φορά που πατάμε το διακόπτη, άνοιξε κλείσε της πόρτας ή ανοιγοκλίνουμε το κλειδί, θέλουμε να μετρήσουμε το αριστερά-δεξιά, δηλαδή ποιο είναι το άνοιξε, ποιο είναι το κλείσε, να βρούμε την καλωδίωση. Αν δεν έχετε πολύμετρο, θεωρητικά δεν μπορείτε να κάνετε την εγκατάσταση. Δηλαδή, στο 90% αν έχετε ένα πολύμετρο, το πολύμετρο θα σας λύσει τα χέρια να μπορέσετε να κάνετε αυτήν την εγκατάσταση. Ωραία. Αυτά χρειαζόμαστε από εργαλεία, δεν χρειαζόμαστε κάτι άλλο. Όπως σας είπα, αυτό είναι το κεντρικό μας κλείδωμα. Το συγκεκριμένο κεντρικό κλείδωμα το έχουμε προμηθευτεί από το κατάστημα tapandaola.gr, το οποίο είναι ιντερνετικό site ελληνικότατο, το οποίο προσφέρει τέτοια προϊόντα. Έχει για προϊόντα αυτοκινήτου, για προϊόντα για μηχανές, έχει ένα σώρο προϊόντα. Μπείτε μέσα στο link κάτω στην περιγραφή και τσεκάρετε το. Το σχήμα του είναι αυτό εδώ που εμφανίζεται στα αριστερά της οθόνης. Επίσης να τονίσω ότι το συγκεκριμένο κατάστημα θα το βλέπετε συχνά, είναι επίσημος χορηγός μας και όλα αυτά τα προϊόντα τα έχουμε προμηθευτεί από εκεί. Συνεχίζουμε. Για να μπορέσετε να κάνετε τη συγκεκριμένη εγκατάσταση, έτσι, παίζει ρόλο και τι αυτοκίνητο έχετε. Το κάθε αυτοκίνητο είναι διαφορετικό. Η διαδικασία γίνεται ως εξής. Όταν το αυτοκίνητό σας έχει κεντρικό κλείδωμα, όπως το συγκεκριμένο που θα δουλέψουμε σήμερα, έχει κεντρικό κλείδωμα, δηλαδή με το κλειδί όταν ανοίγεται του οδηγού, ανοίγει και του συνοδηγού, έτσι, έχει ένα ρελέ το οποίο κάνει αυτή τη λειτουργία. Εμείς θα προχωρήσουμε, θα βρούμε αυτό το ρελέ που είναι, σε άλλα αυτοκίνητα είναι στις πόρτες, σε άλλα είναι στο ταμπλό, σε άλλα είναι κάτω από το κάθισμα, μπορεί να είναι οπουδήποτε, έτσι. Θα βρούμε αυτό το ρελέ και τις συνδεσμολογίες που θα μας δείξει το σχέδιο, το οποίο είναι μέσα στο κουτί το σχέδιο, θα συνδέσουμε ανάλογα για το άνοιξε κλείσε της πόρτα μας. Επίσης μπορούμε να συνδέσουμε τα flash, όταν πατάτε δηλαδή το κουμπί να αναβοσβήνουν τα flash. Σε κάποια αυτοκίνητα μπορεί να συνδέσετε τα παράθυρα, όταν το κρατάτε πατημένο να κλείνουν τα παράθυρα. Αυτό είναι λίγο δύσκολο για να το καταφέρετε. Εμείς θα προχωρήσουμε στην πιο απλή εγκατάσταση όμως σήμερα, του άνοιξε κλείσε, γιατί όλα αυτά θέλουν μια διαδικασία. Ωραία. Τώρα, αναλόγως το αυτοκίνητο που έχετε, σας είπα, μπορείτε να το τσεκάρετε είτε στο ίντερνετ είτε από κάποιον φίλο που το έχει βάλει και να το ρωτήσετε που είναι το ρέλε. Αλλιώς θα ακολουθήσετε τη διαδικασία την οποία σας λέμε εμείς. Θα βρείτε την καλωδίωση στις πόρτες, έτσι, θα ακολουθήσετε τη διαδρομή των καλωδίων και αναλόγως που είναι το ρελέ θα συνδέσετε τη μονάδα. Μην με ρωτάτε, έχω το τάδε αυτοκίνητο, που είναι η μονάδα, που είναι το ρελέ. Δεν γνωρίζω που είναι το ρελέ, δεν μπορώ να ξέρω σε 3.000 αυτοκίνητα που είναι το ρελέ. Το κάθε αυτοκίνητο που σας είπα είναι διαφορετικό. Αν δεν ακολουθήσετε αυτή τη διαδικασία, δεν μπορώ να σας βοηθήσω. Ωραία, συνεχίζουμε. Θα μεταφέρω την κάμερα
στην πόρτα, να βγάλουμε το πάνελ, να βρούμε την καλωδίωση για να μπορέσουμε να βρούμε πού είναι το ρελέ του αυτοκινήτου. Όπως σας είπα, το συγκεκριμένο αυτοκίνητο έχει κεντρικό κλείδωμα, δηλαδή με το άνοιξε-κλείσε του κλειδιού ανοίγει και του συνοδηγού η πόρτα ακριβώς απέναντι. Απλά δεν το έχει με τηλεχειρισμό, το έχει μόνο με το κλειδί. Σε περίπτωση που το αυτοκίνητό σας δεν έχει κεντρικό κλείδωμα, θα πρέπει να προμηθευτείτε το kit, το οποίο έχει και τις ηλεκτρομαγνητικές της κλειδαριές, που κάνει δηλαδή τον αυτοματισμό αυτό. Το οποίο είναι μια άλλη διαδικασία, θα πρέπει να σας το εξηγήσω σε κάποιο άλλο βίντεο. Προχωράμε τη διαδικασία. Λοιπόν, συνεχίζουμε τη διαδικασία. Όπως σας είπα, θα αφαιρέσουμε το πάνελ της πόρτας. Ωραία, το συγκεκριμένο πάνελ έχει μια βίδα εδώ που βλέπω τώρα, την οποία την ξεβιδώνω. Όπως σας είπα, είναι είτε ίσιο είτε στραβοκατσάβιδο. Εκτός και αν έχετε γερμανικό, το οποίο έχει βίδες ατύπου αστέρι, τις λέμε εμείς, θέλει ειδικό εργαλείο να τις λύσετε, έτσι. Το κάθε αυτοκίνητο, ξανασυνεχίζω να λέω ότι είναι διαφορετικό. Και το αυτοκίνητό μας έχει επίσης άλλη μια βίδα εδώ στο χερούλι. Όπως σας είπα, θα αφαιρέσουμε το πλαίσιο εδώ και θα αφαιρέσουμε το πάνελ της πόρτας. Βγήκε το πρώτο πλαστικό που κρατάει πάνω. Εκεί. Αφαιρούμε τη φύσα. Αυτή η φύσα είναι για τα ηλεκτρικά παράθυρα που έχει εδώ το αυτοκίνητο και για το on-off για τα ηλεκτρικά παράθυρα. Και λογικά έχει επίσης το πάνελ εδώ, το οποίο βγαίνει κουμποτό από το ηχείο. Θα ξεβιδώσω και αυτό και θα βγάλω το πάνελ της πόρτας. Λοιπόν, αφαιρέσαμε και τις βίδες περιμετρικά γύρω από το ηχείο, βγάλαμε και το ηχείο. Το συγκεκριμένο πάνελ για να βγει πρέπει να βγει και το ηχείο. Ξεβιδώσαμε όσες βίδες έχει. Και τώρα από εδώ και πέρα όλα τα πάνελ, να ξέρετε, κατά κύριο λόγο έχουν κάποια κουμποματάκια πλαστικά, τα οποία βγαίνουν τραβηχτά και κουμπώνουν πάλι επίσης. Οπότε εμείς τώρα ξεκουμπώνουμε, τα ακούτε, ξεκουμπώσαν όλα, το πάνω μέρος μπαίνει φορετό. Και βγήκε. Αυτό εδώ είναι το πάνελ μας, η πίσω πλευρά του και μπροστά πως είναι. Το βάζουμε στην άκρη. Ωραία. Γιατί στη συνέχεια δεν το χρειαζόμαστε. Τώρα, στη συγκεκριμένη περίπτωση, κανονικά όλα τα αυτοκίνητα έχουν ένα σαν ζελατίνα, το οποίο είναι προστασία για τις υγρασίες, για τις βροχές. Το νερό περνάει από το τζάμι και έχει εξόδους εδώ στο κάτω μέρος της πόρτας και φεύγουν τα νερά. Αλλά για να μην περνάει υγρασία μέσα στο αυτοκίνητο, κανονικά έχει μια ζελατίνα. Τώρα, επειδή το έχουν ξαναβάψει το αυτοκίνητο, όπως βλέπετε έχει διαφορά στο χρώμα, τη ζελατίνα δεν την ξαναβάλανε ποτέ. Στις περισσότερες περιπτώσεις, να ξέρετε, όταν βάφουν τα αυτοκίνητα, κάνουν αυτό το λάθος. Τώρα ποιος το έχει κάνει δεν το γνωρίζουμε. Καλό θα ήταν όμως κάποια στιγμή ο ιδιοκτήτης να ξαναβάλει άλλη μια ζελατίνα. Συνεχίζουμε. Εδώ είναι μέσα η ηλεκτρομαγνητική κλειδαριά στο πίσω μέρος. Αυτά τα σιδεράκια που βλέπετε είναι της ηλεκτρομαγνητικής. Όταν κάνει το άνοιξε-κλείσε, είτε εδώ στο διακόπτη που έχει εδώ, όπως βλέπετε, δίνει την εντολή με την καλωδίωση αυτή που βλέπετε εδώ κάτω. Δίνει την εντολή, αυτή είναι η καλωδίωση που παίρνει ρεύμα ηλεκτρομαγνητική, φεύγει, δίνει στο ρελέ εντολή και όταν κάνετε στο άνοιξε το κλείσε δίνει στην άλλη ηλεκτρομαγνητική από εκεί και κλείνει. Αναλόγως αν έχετε δίπορτο ή τετράπορτο αυτοκίνητο, φεύγουν και ακόμα περισσότερα καλώδια. Ένα τουλάχιστον για κάθε πόρτα. Δηλαδή αν έχετε τετράπορτο θα έχει συν 2 καλώδια ακόμα. 4 για 2 σε κάθε πόρτα, ναι. Ένα το άνοιξε, ένα το κλείσε. Ωραία. Τώρα, ακολουθάμε, όπως σας είπα, αυτή είναι εδώ την καλωδίωση, έτσι, να δούμε πού πάει. Στη συγκεκριμένη περίπτωση κατεβαίνει κάτω εδώ χαμηλά και το ρελέ μας είναι εδώ πίσω. Όλα αυτά που βλέπετε τα καλώδια, όπως σας είπα, είναι και η καλωδίωση για τα ηλεκτρικά παράθυρα, έτσι. Να κάνω λίγο πιο πίσω να δω αν φαίνεται. Και εδώ πίσω τώρα είναι το ρελέ μας. Αυτό εδώ το πραγματάκι είναι το ρελέ από τις ηλεκτρομαγνητικές. Να την καλωδίωση. Όπως σας είπα τώρα, στη συγκεκριμένη περίπτωση
το συγκεκριμένο αυτοκίνητο, το τονίζω, μην με ρωτάτε πού μπορεί να είναι το ρελέ, δεν γνωρίζω σε κάθε αυτοκίνητο που είναι το ρελέ. Το συγκεκριμένο αυτοκίνητο, το ρελεδάκι του, το έχει εδώ, στην πόρτα. Ωραία. Οπότε, εγώ θα ψάξω να βρω τις καλωδιώσεις εδώ, ποιες είναι, το άνοιξε, κλείσε και το ρεύμα το σταθερό που παίρνει. Έτσι, θα βρω τα καλώδια όλα μέσω πολύμετρο από τη φύσα. Θα κάνω και κάποιος, δηλαδή θα κλείσω την πόρτα και κάποιος θα μου ανοιγοκλίνει το κλειδί από μέσα να μετράω, να δω τις εντολές. Ποιος στέλνει θετικό 12V, το άνοιξε, ποιος το κλείσε, για να βρω τις καλωδιώσεις και θα προχωρήσω τη διαδικασία για να συνδέσω την πλεξούδα που είδατε πριν. Βγάζω το ρελέ και σας δείχνω τη διαδικασία από πιο κοντά. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το ρελέ και αυτή εδώ είναι η φύσα. Μπορεί η κάμερα να έρθει λίγο πιο κοντά για να τη δείτε. Ωραία, φαίνεται η καλωδίωση. Τώρα, εγώ έχω αφαιρέσει τη φύσα από το ρελεδάκι, το βάζω στην άκρη. Θα χρησιμοποιήσω το πολύμετρό μου να δω, όπως σας είπα, δύο καλώδια θα φέρνουν εδώ στο ρελέ, σε όλα τα ρελέ, ασχέτως αν έχετε ανοίξει το διακόπτη στο αυτοκίνητό σας, θα φέρνουν τάση. Γιατί ένα αυτοκίνητο όταν το ανοίγετε με τον τηλεχειρισμό, έχει συνεχόμενα ρεύμα για να μπορέσει να ανοίξει τις ηλεκτρομαγνητικές. Οπότε το συγκεκριμένο παίρνει απευθείας από τη μονάδα συνεχόμενο ρεύμα, ωραία, και είναι σε ετοιμότητα σε περίπτωση που ανοίξετε στο αυτοκίνητό σας. Οπότε βάζω το πολύμετρό μου στα 12V σταθερά, γιατί είναι 12V το αυτοκίνητό μου, σταθερό ρεύμα, ωραία, και ψάχνω να βρω ποια είναι αυτά τα δύο καλώδια. Κατά κύριο λόγο, όπως βλέπω τη φύσα που έχει εδώ όλα αυτά τα καλώδια όπως τη βλέπετε, είναι πάντοτε τα πιο χοντρά καλώδια. Γιατί περνάει τάση και όλα τα αμπέρ του ρεύματος. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, μετράω εγώ τα πιο μεγάλα που έχω, ωραία, και το βρίσκω αμέσως, μου βγάζει 12V στην ένδειξη. Είναι το λευκό πράσινο στη συγκεκριμένη περίπτωση και το μαύρο με τις κόκκινες βούλες. Όλα τα καλώδια, να ξέρετε, έχουν ειδικούς χρωματισμούς για να μπορεί να τα ξεχωρίζει ο κατασκευαστής. Ωραία. Και να τα βρίσκει είτε στον εγκέφαλο είτε στη μονάδα πιο γρήγορα. Τώρα, όπως σας είπα, τα δύο μεγάλα είναι το κεντρικό ρεύμα. Άρα τώρα και που είναι κλειστός ο διακόπτης του αυτοκινήτου, παίρνει συνεχόμενα 12V. Ωραία. Και όλα τα υπόλοιπα είναι οι επιστροφές που έρχονται από την άλλη ηλεκτρομαγνητική και από την κεντρική ηλεκτρομαγνητική που έχουμε εδώ, του οδηγού. Αν είχατε αυτοκίνητο με 4 πόρτες, όπως σας είπα, θα είχατε ακόμα πιο περισσότερα καλώδια. Αλλά και πάλι θα είχατε τα δύο κεντρικά, τα οποία στέλνουν συνεχόμενα 12V. Τώρα, σας βάζω την εικόνα να βγάλω το σχέδιο, θα βγάλω το σχέδιο μια φωτογραφία. Ωραία, το κοιτάω και εγώ αυτή τη στιγμή, εσάς σας το έχω περάσει σαν φωτογραφία, το οποίο σας δείχνει τις συνδεσμολογίες που πρέπει να γίνουν. Όπως βλέπετε δεξιά, για όσους ξέρετε και λίγο αγγλικά, με τα χρώματα σας λέει ότι πορτοκαλί λευκό, κίτρινο, πορτοκαλί μαύρο, λευκό μαύρο, κίτρινο μαύρο και όλη αυτή η πλευρά της καλωδίωσης που βγαίνει από την πλεξούδα είναι για το κεντρικό κλείδωμα, Central Lock Control Wire. Okay? Οπότε όλα αυτά τα καλώδια πρέπει να τα συνδέσετε πάνω στο ρελέ, γιατί είναι για το άνοιξε κλείσε. Συνεχίζουμε τώρα. Το μαύρο και το κόκκινο σας δείχνει ακριβώς από κάτω οι θύρες 7 και 8. Έτσι, μέχρι το 6 ήταν για το κεντρικό κλείδωμα. Οι θύρες 7 και 8, το κόκκινο και το μαύρο, θα πάρει ρεύμα σταθερό. Από την μπαταρία δείχνει κιόλας στο σχήμα. Εμείς στην συγκεκριμένη περίπτωση δεν θα πάρουμε από την μπαταρία, γιατί όπως σας είπα, έρχεται συνεχόμενο ρεύμα στο ρελέ μας. Έτσι. Οπότε, εμείς από το ρελέ μας θα πάρουμε απευθείας το κόκκινο και το μαύρο που δείχνει εδώ στη μονάδα του κεντρικού κλειδώματος, θα το πάρουμε απευθείας από τα δύο καλώδια που βρήκαμε στο ρελέ, που έχουν συνεχόμενο ρεύμα. Και συνεχίζουμε. Οι από κάτω καλωδιώσεις τι είναι? Το καφέ μπορείτε να το συνδέσετε στα flash. Θα πρέπει να τραβήξετε καλώδιο, να το περάσετε μπροστά κάτω από το ταμπλό και να το βάλετε στη συνδεσμολογία που είναι τα flash, έτσι ώστε όταν ανοίγετε και κλείνετε να αναβοσβήνουν τα flash.
Το πράσινο είναι για να ανοιγοκλίνουν τα παράθυρα, αλλά στη συγκεκριμένη περίπτωση, επειδή είναι παλιό το αυτοκίνητο, δεν έχει το ρελέ, τον ειδικό που χρειάζεται για να ανοιγοκλίνουν τα παράθυρα από το διακόπτη. Ωραία. Οπότε αυτό δεν το συνδέουμε καθόλου, το 10 που λέει το πράσινο, και το 11 επίσης είναι για το πορπαγκάζ. Ούτε στη συγκεκριμένη περίπτωση το αυτοκίνητό μας έχει ηλεκτρομαγνητική στο πορπαγκάζ. Θα πρέπει να έχει ηλεκτρομαγνητική στο πορπαγκάζ και να περνάει και καλωδίωση στο ρελέ, για να μπορέσουμε να συνδέσουμε το συγκεκριμένο καλώδιο. Άρα εμείς στη συγκεκριμένη περίπτωση, όπως είδατε το σχέδιο που σας έδειξα τη φωτογραφία, έτσι, θα συνδέσουμε τα πρώτα 6 στη σειρά που είναι το κεντρικό κλείδωμα και θα συνδέσουμε και τα 2, το 7 και το 8 που είναι το κεντρικό ρεύμα που παίρνει μονάδα. Συνεχόμενο ρεύμα 12 V. Τώρα, αναλόγως τι κεντρικό κλείδωμα έχετε, γιατί σε κάθε αυτοκίνητο είναι και ψιλοδιαφορετικό η συνδεσμολογία του, σε άλλα παίρνουν μόνο τα θετικά, σε άλλα παίρνουν εντολή τα αρνητικά, δηλαδή το 12V συν πλην, έτσι, και αναλόγως τι άλλο έχετε. Σας έχει στην πίσω πλευρά, σας δείχνω πάλι εικόνα της φωτογραφίας, πώς θα κάνετε τη συνδεσμολογία. Εμείς στη συγκεκριμένη περίπτωση έχουμε το κλασικό, την κλασική εγκατάσταση που τα θετικά, οι εντολές στα θετικά, είναι οι εντολές το άνοιξε κλείσε. Οπότε θα βάλουμε, όπως κάναμε και πριν, το πολύμετρό μας στα 12V σταθερά. Θα τοποθετήσουμε το κλειδί στην κλειδαριά του οδηγού. Ωραία. Θα κρατήσουμε το πολύμετρό μας εδώ. Ωραία. Θα πάρουμε το αρνητικό της μονάδας, όπως είπαμε πριν, βρήκαμε το αρνητικό και το θετικό. Έτσι. Θα πάρουμε το αρνητικό της μονάδας, το μαύρο στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι το αρνητικό. Και με ένα-ένα μπροστά στη φύσα, όπως το βλέπετε, με ένα-ένα καλώδιο που θα ψάχνουμε, ωραία, θα βρούμε ποιο από όλα αυτά τα μικρά καλώδια είναι το άνοιξε και ποιο το κλείσε. Όταν εμείς θα ανοίγουμε και καλά τις κλειδαριές στο κλειδί, ωραία, θα στέλνει 12V σταθερά σε αυτό. Όταν θα κλείνουμε θα στέλνει σε άλλο καλώδιο. Θα βρούμε ποια είναι τα δύο καλώδια που κάνουν το άνοιξε και το κλείσε. Θα βάλει ο Γιάννης τώρα το κλειδί στην κλειδαριά και σιγά σιγά εγώ ένα-ένα τα πινάκια εδώ που βγαίνουν στη φύσα θα τα τσεκάρω. Λοιπόν, ξεκινάμε με το πρώτο. Κλείσε. Ωραία, αυτό είναι το κλείσε. Το πρώτο καλώδιο εδώ που βρίσκω είναι το κλείσε. Όταν γυρίζει ο Γιάννης στο διακόπτη προς το κλείσε, μου φέρνει 12V. Τώρα δεν κάνει το άνοιξε κλείσε της ηλεκτρομαγνητικής γιατί έχω βγάλει τη φύσα έτσι από το ρελέ εννοείται, γι' αυτό και δεν δουλεύει. Συνεχίζουμε τώρα. Παίρνω άλλο πινάκι, λογικά είναι το άλλο το πιο μικρό καλώδιο ακριβώς από κάτω. Για κάνε τώρα το άνοιξε. Κλείσε. Ωραία. Και αυτό είναι το άνοιξε. Τόσο εύκολο ήταν παιδιά. Τόσο εύκολο θα το βρείτε κι εσείς, αν έχετε πολύμετρο. Όπως σας είπα, πήρα το αρνητικό, έτσι, και τσέκαρα ένα-ένα τα πινάκια στην κάτω πλευρά, να δω ποια είναι τα καλώδια. Οπότε, τα δύο χοντρά, τα κεντρικά που έρχονται τέρμα αριστερά, είναι τα 12V συνεχόμενα που έρχονται από την μπαταρία. Τα δύο μικρά, μπλε λευκό και μπλε κόκκινο, που είναι τα πολύ ψηλούλια, τα πολύ μικρά καλώδια, είναι το ένα είναι το άνοιξε η εντολή και το άλλο είναι το κλείσε, έτσι. Και επίσης 1, 2, 3, 4 καλώδια που βλέπετε εδώ έξτρα φεύγουν και δίνουν εντολή στην άλλη ηλεκτρομαγνητική κλειδαριά. Δηλαδή τα δύο είναι που μεταφέρουν το ρεύμα το σταθερό και τα άλλα τις εντολές για να κάνει το άνοιξε και το κλείσε. Τώρα παίρνω εγώ την καλωδίωση όπως σας είπα πριν. Αυτή εδώ είναι η καλωδίωση. Την ξετυλίγω. Μη σας αγχώσει που είναι πολλά καλώδια, το κάθε ένα είναι για τη δουλειά που πρέπει να είναι. Έτσι, για τη δουλειά πρέπει να γίνει. Μη σας αγχώνει που είναι πολλά καλώδια, θα τη βρείτε τη συνδεσμολογία. Όπως σας έδειξα πριν την εικόνα, σας την ξαναβάζω πάλι τώρα. Ωραία. Ξεκινάμε να ξεχωρίζουμε τα καλώδια. Οπότε, πορτοκαλί, λευκό, κίτρινο, πορτοκαλί μαύρο, λευκό μαύρο και κίτρινο μαύρο είναι τα καλώδια που θα συνδέσετε στην πλευρά της ηλεκτρομαγνητικής. Ωραία. Επίσης, όπως είπαμε, θα συνδέσουμε τα πιο χοντρά καλώδια, το μαύρο και το κόκκινο, είναι για να πάρει ρεύμα. Όπως σας δείχνω τώρα και στην κάμερα, το κόκκινο έχει και ασφάλεια, 15A για τη γραμμή, έτσι. Ωραία, οπότε τα ξεχωρίζω και αυτά θα συνδεθούν πάνω στο ρελέ μας. Και συνεχίζουμε.
Το μπλε είναι για το πορπαγκάζ, δεν θα το συνδέσουμε. Το πράσινο, όπως είδαμε στο σχέδιο, είναι για αν έχουμε ρελέ για τα παράθυρα, να ανοιγοκλίνει και τα παράθυρα ο διακόπτης. Και το καφέ είναι για τα flash. Τώρα, στη συγκεκριμένη περίπτωση, το μόνο που θα μπορούσαμε να συνδέσουμε στο αμάξι είναι τα flash. Αλλά στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν θα το κάνουμε, γιατί θέλει διαδικασία να ξεβιδώσουμε τα πάνελ κάτω από το ταμπλό. Και ίσως το κάνουμε κάποια άλλη μέρα. Τώρα στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν θα σας το δείξω σε αυτή την τοποθέτηση. Αλλά η λογική είναι, όπως βλέπετε, το καλώδιο το καφέ που φεύγει, ότι στέλνετε, το συνδέεται απευθείας στο flash και λειτουργούν κανονικά. Τώρα, αυτά εγώ που δεν θα τα συνδέσω, δεν θα τα κόψω. Θα τα μαζέψω εδώ πάλι όπως ήταν, όλα μαζί. Έτσι. Και θα τα δέσω με μία μονοτική, έτσι ώστε σε περίπτωση που θέλω να τα συνδέσω αργότερα στο μέλλον, να τα έχω αναμονή. Παίρνω τη μονοτική τώρα εδώ, ωραία, τα πιάνω όλα μαζί, για να μην μου πιάνουν και χώρο και για να μην κρέμονται σαν εντόστια. Ωραία, τα μονώνω. Και συνεχίζουμε. Ξεκινάμε τώρα με τα βασικά. Φεύγουμε από το σχέδιο αυτό που ξεχωρίσαμε τι καλώδια υπάρχουν. Και ξεκινάμε, όπως σας είπα, με τα βασικά. Το βασικό πρώτο βήμα που κάνετε είναι να συνδέσετε το μόνιμο ρεύμα στη μονάδα του κεντρικού κλειδώματος. Το μόνιμο ρεύμα, όπως είπαμε, είναι το μαύρο και το κόκκινο καλώδιο. Οπότε εγώ βγάζω τη μόνωσή τους τώρα μπροστά και στο κόκκινο αλλά και στο μαύρο. Ωραία. Όπως είπαμε, το κόκκινο πάει στο θετικό. Το θετικό είδα εγώ πριν ότι ήταν το λευκό κόκκινο καλώδιο. Και το αρνητικό που είναι το μαύρο στη συγκεκριμένη περίπτωση. 90% των περιπτώσεων, να ξέρετε, το μαύρο είναι το αρνητικό πάντα που έρχεται από την μπαταρία. Συνδέω το μαύρο καλώδιο της μονάδας. Οπότε τώρα η μονάδα μου, αν τη συνδέσω στη φύσα, θα πάρει και αυτόματα ρεύμα. Ωραία, αλλά στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν θα κάνει τίποτα γιατί όλα τα καλώδια τα άλλα είναι στον αέρα. Τελειώσαμε με αυτά. Συνεχίζουμε. Ποια άλλα καλώδια θέλουμε να συνδέσουμε? Όπως είδαμε στη συνδεσμολογία, για να πάρει ρεύμα η μονάδα μας ακολουθάμε το πρώτο σχέδιο, το οποίο είναι και το πιο κλασικό, έτσι, το οποίο σου λέει το πορτοκαλί είναι το αρνητικό, όπως επίσης και το πορτοκαλί μαύρο. Άρα, εμείς ξεχωρίζουμε τώρα στην καλωδίωσή μας, όπως είδαμε στο σχέδιο, ότι το πορτοκαλί και το πορτοκαλί μαύρο είναι αρνητικά. Άρα και αυτά επίσης θα συνδεθούν μαζί με το μαύρο καλώδιο που συνδέσαμε πριν στο αρνητικό της μπαταρίας. Ωραία, τα πιάνω και αυτά εδώ μαζί στα αρνητικά. Τελειώσαμε και με αυτό. Συνεχίζουμε τώρα. Σας ξαναβάζω το σχέδιο. Το σχέδιο λέει επίσης ότι το κίτρινο και το κίτρινο μαύρο της καλωδίωσής μας είναι τα θετικά. Δηλαδή αυτά πρέπει να πάρουν ρεύμα στη μονάδα. Οπότε εγώ αυτά εδώ τα δύο τα συνδέω μαζί με το κόκκινο. Ωραία, είπαμε, τα κίτρινα επειδή θέλουν θετικό ρεύμα τα συνδέουμε με το κόκκινο στο θετικό της μπαταρίας και τα πορτοκαλί επειδή θέλουν αρνητικό, negative, τα συνδέουμε στο μαύρο της καλωδίωσης. Ωραία, και μας μένουν τώρα άλλα δύο καλώδια, τα οποία είναι το λευκό και το λευκό μαύρο, τα οποία ένα από αυτά θα συνδεθούν ξεχωριστά. Το ένα θα πάει στο ένα μικρό καλώδιο που βρήκαμε ότι είναι το άνοιξε και το άλλο θα πάει στο άλλο μικρό καλώδιο που είναι το κλείσε. Τα ξεμονώνω και αυτά, συνεχίζω τη διαδικασία. Δεν βάζω ακόμα μονοτική και ο λόγος που δεν βάζω ακόμα μονοτική είναι για να τα δοκιμάσω πρώτα, μην έχω κάνει κάποιο λάθος στη συνδεσμολογία. Για να μην παλεύετε όλη την ώρα βγάλε, βάλε μονοτική, στη συγκεκριμένη περίπτωση πρώτα θα τα δοκιμάσω και μετά θα τους βάλω μονοτική. Αλλά θα πρέπει να προσέξετε να μην ακουμπήσουν τα αρνητικά με τα θετικά μεταξύ τους, γιατί θα κάψετε ασφάλεια, κατά κύριο λόγο. Έτσι, γιατί το ρεύμα, όπως είπαμε, δεν έχει σταματήσει να έρχεται από την μπαταρία, έρχεται συνεχόμενα ή θα κάνετε κάποια άλλη ζημιά στο αυτοκίνητο. Προσέχουμε να μην ακουμπήσουν μεταξύ τους. Εγώ τα έχω συνδέσει όλα τώρα, οπότε θα μου φέρει ο Δημήτρης τη μονάδα. Θα βάλουμε και τη μονάδα, θα συνδέσουμε τη φύσα, μόνο ένας τρόπος υπάρχει για να μπει, οπότε δεν υπάρχει περίπτωση να τη βάλετε λάθος. Έτσι,
Συνδέουμε και τη μονάδα. Και τώρα την ακουμπάμε προληπτικά εδώ στο πλάι και θα κάνουμε το πρώτο δοκιμαστικό μας. Όπως σας είπα, τώρα θα ξεκινήσουμε να κάνουμε το πρώτο δοκιμαστικό. Μου έδωσε ο Δημήτρης το τηλεκοντρόλ, έτσι. Τώρα αν πατήσω, ακούτε το ρελέ και το κλείσε και το άνοιξε, αλλά στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν κάνει τίποτα γιατί δεν έχουμε βάλει το ρελέ του κεντρικού κλειδώματος. Οπότε, παίρνουμε την καλωδίωση, συνδέουμε και το ρελέ του κεντρικού κλειδώματος και αυτός μόνο ένας τρόπος υπάρχει για να μπει, δεν μπορείτε να το τοποθετήσετε λάθος, έτσι. Ωραία. Και τώρα κλείδωσε. Τώρα άνοιξε. Οπότε το άνοιξε, κλείσε, λειτουργεί κανονικά. Σε περίπτωση που εδώ στο σχηματάκι, να κάνει λίγο focus ο Δημήτρης, σε περίπτωση που εδώ στο σχηματάκι όταν πατάτε το λουκέτο που δείχνει κλειστό, έτσι, ξεκλειδώνει το αυτοκίνητο και αντίθετα αυτό που δείχνει το λουκέτο ξεκλείδωτο κλειδώνει το αυτοκίνητο, σημαίνει ότι τα λευκά καλώδια που σας έδειξα πριν, να ξανακάνει πάλι μία κοντινό ο Δημήτρης, έτσι, τα λευκά καλώδια που σας έδειξα πριν, το λευκό και το λευκό μαύρο της συνδεσμολογίας, τα έχετε βάλει ανάποδα. Οπότε θα τα βγάλετε και θα τα βάλετε από την αντίθετη πλευρά. Ωραία. Θα βάλουμε τώρα στη συνέχεια, θα βάλουμε μονοτική να διασφαλίσουμε την εγκατάστασή μας, να μην ακουμπήσει πουθενά και γίνει κάποιο βραχικύκλωμα. Θα προσθέσουμε μονοτική με σωστό τρόπο είτε όποιον άλλο τρόπο πιστεύετε εσείς, έτσι ώστε να είναι μονομένα τα καλώδια μας. Θα τοποθετήσουμε το ρελέ του αυτοκινήτου στη θέση του, έτσι, και θα βρούμε και ένα χώρο κάπου πάνω στην πόρτα για να τοποθετήσουμε και τη μονάδα. Όπως σας έδειξα πριν, η μονάδα, το κουτί της μονάδας της καλωδίωσης, έτσι, έχει δύο αυτάκια δεξιά-αριστερά, αυτά εδώ που βλέπετε. Θέλετε να βρείτε έναν οποιοδήποτε χώρο να σας βολεύει και να το βάλετε πάνω, είτε που υπάρχει κάποια βίδα. Θα προσέξετε όμως όπου το τοποθετήσετε να υπάρχει κενό. Μην το βάλετε κάπου και την ώρα που πάτε να βάλετε το πάνελ, βρίσκει το πάνελ πάνω στη μονάδα, γιατί θα πρέπει να το ξαναβγάλετε πάλι και να το βάλετε κάπου αλλού. Εμείς στη συγκεκριμένη περίπτωση ξέρουμε ότι έχει κάποια κενά το αυτοκίνητο εδώ, οπότε θα δούμε πού θα τοποθετήσουμε τη μονάδα. Είτε θα το τοποθετήσουμε με βίδα, είτε με κάποιο δεματικό. Αλλά να προσέξετε και αυτό, όπως σας είπα, το συγκεκριμένο αυτοκίνητο δεν έχει μόνωση, να μην περάσει νερά πάνω στη μονάδα και το βραχικυκλώσει. Γιατί όπως σας είπα εδώ μέσα, από το παράθυρο περνάνε νερά όταν βρέχει στο αυτοκίνητο. Και έχει κάτω από την πόρτα τρύπες που διώχνει αυτά τα νερά, αυλάκια που διώχνει αυτά τα νερά. Γι' αυτό και όλα τα αυτοκίνητα έχουν μια ζελατίνα. Στο συγκεκριμένο δεν έχει, γιατί έχει βαφτεί και ο φανοποιός ο μάσορας που το έβαψε δεν την έβαλε ποτέ. Θα το πούμε στον ιδιοκτήτη να τοποθετήσει μια ζελατίνα, όπως και δίποτε. Λοιπόν, κάνουμε τώρα ένα δοκιμαστικό. Θα σας κάνω ένα δοκιμαστικό από απ' έξω να δοκιμάσουμε το τηλεκοντρόλ. Όπως σας είπα, έχουμε βγει τώρα έξω από το αυτοκίνητο, έχουμε κάνει τη συνδεσμολογία, δεν έχουμε κλείσει το πάνελ, έτσι, το πάνελ είναι εδώ, ούτε έχω μονώσει την καλωδίωση ακόμα, θα τη μονώσω τώρα αμέσως και έχω το τηλεκοντρόλ, το οποίο τηλεκοντρόλ όπως είπαμε έχει άνοιξε κλείσε του κεντρικού κλειδώματος και άνοιξε το πορμπαγκάζ, το οποίο σε συγκεκριμένη περίπτωση όπως είπαμε δεν το συνδέσαμε γιατί δεν έχει ηλεκτρομαγνητική το χοντάκι αυτό που ασχολιόμαστε. Τώρα, το αυτοκίνητο είναι κλειδωμένο. Ωραία, πατάω το κουμπί να ξεκλειδώσει. Ξεκλείδωσε. Κλείνω. Κλείδωσε. Ανοίγω το ίδιο. Οπότε η εγκατάστασή μας είναι μια χαρά. Όπως ακούτε και εσείς τώρα, ανοίγει, κλείνει. Όπως βλέπετε η εγκατάσταση έγινε. Θα μονώσουμε τώρα τα καλώδια, όπως σας είπα, με ωραίο και σωστό τρόπο. Θα φροντίσουμε να βάλουμε τη μονάδα σε σημείο έτσι ώστε να μην βρέχεται, έτσι, και θα ξανατοποθετήσουμε το πάνελ. Στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν χρειάζεται να σας δείξω πώς θα βάλετε μονοτική ή πώς θα κλείσετε το πάνελ, γιατί όπως σας είπα και πριν και το ξαναλέω για ακόμα μία φορά, γίνομαι κουραστικός, το κάθε αυτοκίνητο είναι διαφορετικό. Δεν έχουν όλα τα ρελέ στις πόρτες, δεν ξεβιδώνουν όλα τα πάνελ με τον ίδιο τρόπο. Το κάθε αυτοκίνητο είναι διαφορετικό. Δεχτείτε το, δείτε όλο το βίντεο για να μπορέσετε να κάνετε την εγκατάσταση σωστά. Μην κοιτάτε τα 2 λεπτά του βίντεο και με ρωτάτε γιατί έτσι εμένα και γιατί εμένα αλλιώς. Έτσι, το κάθε αυτοκίνητο είναι διαφορετικό.
Εγώ το μόνο που έχω να σας πω, όπως σας είπα, ο επίσημος χορηγός μας είναι tapandaola.gr. Μας έχει προμηθεύσει με αυτά τα προϊόντα, έχει πάρα πολύ καλές τιμές. Όλες οι παραγγελίες γίνονται online, έχει ηλεκτρονικό κατάστημα e-shop www.tapandaola.gr. Σας έχω και το link κάτω και όπως φαίνεται και εδώ. Ωραία, θα βρείτε αυτό το κεντρικό κλείδωμα εκεί και θα μπορέσετε να κάνετε την εγκατάσταση αν έχετε ηλεκτρομαγνητικές κλειδαριές. Αν δεν έχετε ηλεκτρομαγνητικές κλειδαριές, θα πάρετε το κοιτάκι το οποίο έχει και τις ηλεκτρομαγνητικές μέσα. Ωραία. Κάνουμε like στο βίντεο, ελπίζω να σας βοήθησα να μπορέσετε να κάνετε την εγκατάσταση. Κάνουμε εγγραφή στο κανάλι για να μπορέσετε να βλέπετε και άλλα DIY βίντεο από εμάς. Αν θέλετε μπλούζες ή κάτι άλλο από εμάς, μας ρωτάτε και στη σελίδα μας στο Facebook και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Να είστε καλά και καλές εγκαταστάσεις!